Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Unboxing σήμερα, παιδιά, για κάτι που περιμέναμε αρκετό καιρό. Βασικά όσοι είναι φαν της εταιρείας περιμένανε καινούριο μοντέλο και σήμερα βγήκε. Πάμε να δούμε το unboxing. Η καινούρια GoPro Mission 1, παιδιά. Επιτέλους η GoPro βγάζει καινούριο μοντέλο μετά τη 13. Να θυμίσω ότι η 13 είναι πολύ καιρό χωρίς αναβάθμιση, τέλος πάντων. Βγάζουμε σιγά σιγά εδώ. Και έχουμε σήμερα στο κανάλι τη Mission 1 Pro. Πάνω απ' όλα τι βλέπει κάποιος μόλις ανοίγει τη συσκευασία, μόλις βλέπει τη συσκευασία. 1 ίντσα αισθητήρας, παιδιά. Νομίζω ότι αυτό τα λέει όλα για τα νυχτερινά και τα χαμηλού φωτισμού πλάνα. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έχει γύρω-γύρω. 8K60, χαμός, παιδιά, 4K 240 frames, 1080-960, δηλαδή μιλάμε για... Δεν ξέρω πώς θα μπορέσει κάποιος να τα πιάσει αυτά τα specifications. HLG, HDR, εντάξει, D-Log, Subject Tracking, έχει και Subject Tracking, παρόλο που δεν γυρνάει, κάνει track. Αυτά θα τα δούμε σε βίντεο που θα κάνουμε δοκιμές, GPS, αδιάβροχη, AI απάνω, 1 ίντσα. Τι να πρωτοδείς τώρα εδώ πέρα, στο κουτί. Mission 1 Pro Deliver Cinema Grade 8K, εντάξει παιδιά, δεν το συζητάω, είναι... Και τι έχει μέσα το κουτί, έχει το σκίαστρο, να το πω. Μία μπαταρία, η οποία, αυτό εδώ θα σας ενδιαφέρει τώρα. Οι μπαταρίες της Mission 1 είναι συμβατές με τις GoPro 13. Είναι Enduro μπαταρίες, τις έχουν ονομάσει Enduro 2, είναι μεγαλύτερες σε διάρκεια και είναι συμβατές. Άρα, εγώ ας πούμε που χρησιμοποιώ την GoPro γύρω 13 και έχω και τον φορτιστή και έχω και 3 μπαταρίες, μπορώ να χρησιμοποιήσω το φορτιστή και τις μπαταρίες της γύρω 13 στη Mission 1, αλλά και αν προμηθευτώ μπαταρίες ή όπως έχει εδώ πέρα μέσα την Enduro 2, φορτίζει με το φορτιστή κανονικά που έχω της γύρω 13. Οπότε αυτό είναι πολύ καλό, το ότι κρατήσανε τις ίδιες μπαταρίες, τουλάχιστον να εξοικονομήσουμε λίγο από εκεί, γιατί τα υπόλοιπα έχουν αλλάξει. Πάμε λοιπόν να την ανοίξουμε σιγά σιγά. Ωραία. Και να δούμε κουτάκι κλασικό της GoPro των τελευταίων χρόνων, δεν έχει πια θήκη, είναι μόνο το χάρτινο, εντάξει. Και έχουμε καλωδιάκι, το σκίαστρο, ωραία, μία βάση, μπαταρία, πολύ σημαντικό, δεν έχω υπομονή παιδιά, θα τη σκίσω. Enduro 2, το βλέπετε, Enduro 2. Είναι ίδιες ακριβώς και μάλιστα θα φέρω μία από τη Hero 13 να τη συγκρίνουμε. Αυτές είναι της Hero 13 η Enduro και βλέπετε είναι ακριβώς η ίδια με την Enduro 2 σε μέγεθος και είναι φυσικά συμβατές. Αυτή είναι η Enduro η 1 ας πούμε και αυτή είναι η Enduro η 2 η καινούργια που κυκλοφορεί μαζί με την Mission 1 Pro και φυσικά μπορείτε να την προμηθευτείτε την Enduro 2 για τη Hero 13. Δεν βλέπω να έχει κάτι άλλο εδώ, πάμε στο zoom. Mission 1. Τώρα να προσπαθήσω να τα βγάλω με ηρεμία ή απλά να τα τραβήξω. Ας τα βγάλουμε με ηρεμία. Αυτή είναι η κάμερα, φακός παιδιά, μεγάλος, οθόνη μπροστά. Βγάζουμε τα αυτοκόλλητα. Πίσω, camera must be updated before you can use it. Κλασικά και do not open mic drain. Εδώ πέρα παιδιά πολλοί μπερδεύονται με τις GoPro, είναι το σημείο από το οποίο βγαίνει το νερό, άμα τη βουτήξουμε μέσα στη θάλασσα ή σε νερό τέλος πάντων, από εδώ πέρα βγαίνει το νερό από το μικρόφωνο για να μπορεί να ακούγεται σωστά όσο πιο γρήγορα γίνεται, είναι drain. Και να βγάλουμε φυσικά και εδώ και έχουμε την Mission 1 Pro παιδιά και για να δούμε. Το σκίαστρο μπαίνει έτσι, είναι ελαστικό, είναι ελαστιχένιο, οπότε θέλει λίγο πίεση και μπαίνει έτσι, μάλιστα, πολύ ωραία, έτσι μπαίνει και το σκίαστρο. Και παιδιά αυτή είναι η GoPro Mission 1 Pro με επιτέλους 1 ίντσα αισθητήρα για νυχτερινά. Δεν χρειάζεται να σας το πω, συγκριτικά όλα αυτά θα τα κάνουμε για να μπορέσουμε να δούμε τι έχουν φέρει με όλα αυτά τα καινούργια και έχει και καινούριο επεξεργαστή, GP3. Τι έχουν φέρει λοιπόν από την GoPro σε αυτό το καινούριο μοντέλο. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!